Επικαιρότητα έως και αυτή τη στιγμή. Καταρχάς, το τέλος αυτού του μήνα θα πρέπει να τονίσουμε ότι είναι ιδιαίτερα δύσκολο, καθώς είναι πολλές οι υποχρεώσεις και όλοι πραγματικά προβληματίζονται για το πώς μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτές. Ωστόσο, ας ξεκινήσουμε με τον κύριο Δημήτρη Γιαννάκη, τον αντιπρόεδρο του ΕΒΕΣ, καθώς φαίνεται πως έχουμε ένα πολύ σημαντικό επιστημονικό συνέδριο της Ελληνικής Ζωοτεχνικής Εταιρείας, το 31ο ουσιαστικά. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Γιαννάκη, τι κάνετε? Κύριε Γιαννάκη, μας ακούτε? Λοιπόν, φαίνεται ότι ο κύριος Γιαννάκης δεν μ' ακούει. Ακούω. Α, μ' ακούτε, ωραία. Λοιπόν, ναι, γιατί δεν ανταποκριθεί. Τώρα σε ακούω πολύ καθαρά. Α, τέλεια, ωραία. Ναι. Λοιπόν, μιλήστε μας για αυτό το ιδιαίτερα σημαντικό επιστημονικό συνέδριο της Ζωοτεχνικής Εταιρείας. Ναι, η Ελληνική Ζωοτεχνική Εταιρεία ξεκινά λοιπόν το συνέδριό της την Τετάρτη. Ναι. Στην ουσία όμως από τη Δευτέρα θα έρθουν γύρω στους 100-150 φοιτητές, ναι, οι οποίοι θα επισκεφθούν μονάδες παραγωγικές του νομού μας, mm-hmm, και κατόπιν όλοι μαζί με τους καθηγητές και, και τα μέλη του συνεδρίου θα έχουμε την Τετάρτη, την Πέμπτη και την Παρασκευή το συνέδριο, στο οποίο θα αναπτύξουν θέματα που αφορούν το επάγγελμα της κτηνοτροφίας και όχι μόνο. Από ό,τι βλέπετε, άμα έχετε δει το πρόγραμμα, είναι πλούσιο πρόγραμμα, είναι ολοήμερο, θα έλεγα. Εμείς την Πέμπτη, την Τετάρτη θα είναι το βράδυ το επίσημο δείπνο. Μέγας χορηγός της εκδήλωσης είναι η βιομηχανία Κρικρή. Την Πέμπτη το μεσημέρι θα επισκεφτεί, συγγνώμη λίγο, την Τετάρτη λάθος, την Τετάρτη το πρωί θα επισκεφτούμε την Αμφίπολη, όπου η κυρία Περιστέρη θα και το Μουσείο της Αμφίπολης, και ίσως αν προλάβουμε θα πάμε και στο στήλο της Αριστράτης, και κατόπιν θα ξεκινήσει το συνέδριο. Την Πέμπτη, με μόλις θα τελειώσει το μεσημέρι το συνέδριο, θα επισκεφθούν το Λιθότυπο και θα δουν τις ομορφιές της λίμνης Κερκίνης και θα έχουμε ένα ελαφρύ γεύμα. Και ναι, το βράδυ της Πέμπτης ο Σύλλογος Κρεοπολών έχει επίσημο τραπέζι στο Συμβούλιο της Ελληνικής Ζωοτεχνικής Εταιρείας. Την Παρασκευή θα κάνουν οι άνθρωποι τις εργασίες τους και το μεσημέρι θα λήξει το συμβούλιο. Είναι ένα συμβούλιο που θα φέρει στην πόλη μας πάνω, είναι μια εκδήλωση που θα φέρει στην πόλη μας πάνω από 300 επισκέπτες, οι οποίοι βέβαια τα βράδια θα ερχόταν στις ΣΕΡΕΣ, θα δουν τις μονάδες μας, θα γευτούν τα προϊόντα μας. Νομίζω είμαστε και νομός που άπτεται των γεωργικών προϊόντων και των κτηνοτροφικών, οπότε πολλά θα έχει να κερδίσει όποιος θα ήθελε να παρακολουθήσει συνέδριο. Ουσιαστικά λοιπόν, δηλαδή δίνεται φώτα σε νέους, οι οποίοι ενδιαφέρονται να ασχοληθούν. Σε όλους. Δεν είναι ειδικό στο πρόγραμμα, αλλά νομίζω άμα θα διαβάσετε τους ομιλητές, είναι πάμπολοι και τα θέματα είναι πάρα πολλά και καλύπτουν όλο το φάσμα της κτηνοτροφίας. Μάλιστα. Ωραία. Αυτό τώρα, επειδή γίνεται και σε συνεργασία με το επιμελητήριο, πώς αποφασίστηκε να γίνει αυτό, κύριε Γιαννάκη, εδώ? Τώρα δεν ξέρω λεπτομέρειες που αποφασίστηκε. Ο κύριος πρόεδρος ήρθε σε επαφή με το Προεδρείο. Γνωρίζω ότι είναι... Επομένως, εντοπίσατε κάποιες ανάγκες, θέλω να πω, είτε ενημέρωσης... Ναι, ήταν ενημέρωσης ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα γενικότερα στην κτηνοτροφία στην Ελλάδα και κατά συνέπεια στην περιοχή μας. Και νομίζω είναι μια πρώτη στάξη ευκαιρία να λυθούν πάρα πολλές απορίες και να δοθούν κατευθύνσεις γενικά γύρω από αυτά τα θέματα. Ωραία. Εγώ θα σας ευχαριστήσω, κύριε Γιαννάκη, για την ενημέρωση. Εύχομαι να πάνε όλα καλά και πάντα να έχουμε τέτοιους επισκέπτες, οι οποίοι θα γίνονται ουσιαστικά και διαφημιστές του νομού. Γιατί μου λέει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα μείνουν μόνο στο κέντρο της πόλης. Καταρχάς, το συνέδριο πού θα πραγματοποιηθεί? Ναι, και γι' αυτό τους έχουμε και ελεύθερα αποκέμματα για να επισκεφθούν και την πόλη μας. Θα τους πάμε και σε αρχαιολογικούς χώρους να τους δούμε. Οπότε θα πάρουν μια γεύση από το νομό μας γενικότερα. Ναι. Και αυτό δεν θα γίνει εδώ στο κέντρο, αλλά στο Σύρις Hotel, έτσι? Ναι. Ωραία. Επομένως, θα γυρίσουν σε όλο τον νομό, θα μάθουν τον νομό ή τουλάχιστον θα γνωρίσουν κάποια σημεία. Ναι. Άρα και αυτό είναι ένα θετικό πέρα από τις πληροφορίες και όλα αυτά τα οποία θα γίνουν και τις συζητήσεις. Γι' αυτό το λόγο ακόμη και τα αστικά και τα περαστικά συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια για να βοηθήσουν στην ομαλή μετακίνηση των συνέδρων. Και είναι προς τιμή όλων μας που γνωρίζουμε ότι όταν έρχονται τέτοιου είδους εκδηλώσεις πρέπει όλοι μαζί να φροντίζουμε ούτως ώστε να φεύγουμε τις καλύτερες λοιπόν από εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση, κύριε Γιαννάκη. Σας εύχομαι ό,τι το καλύτερο. Να είστε καλά. Πριν καλωσορίσουμε την καλεσμένη μας, την κυρία Ιλανίδου, διότι εδώ σήμερα πραγματικά προβληματιζόμαστε πάρα πολύ για το πώς θα
θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις μας. Ακούμε όμως και πράγματα τα οποία δεν μπορεί να αντιληφθεί εύκολα ανθρώπινος νους, εκτός αν κάτι δεν καταλαβαίνουμε και κάτι αρχίσαμε να σκεφτόμαστε περίεργα. Πριν λοιπόν την καλωσορίσω την κυρία Ιλανίδου, θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Χουβαρδά, τον κύριο Γιάννη Χουβαρδά, από το Σύλλογο Κινητικά Αναπήρων. Οι ίδιοι λοιπόν, με ένα δελτίο τύπου και τίτλο «Απλά απαράδεκτος» και θέλω το σχόλιο της κυρίας Ιλανίδου στην συνέχεια, καταγγέλει τον κύριο Γκότση για δηλώσεις του σε τηλεοπτικό σταθμό, επομένως αφού δεν είναι εδώ θα είναι στο δίκτυο, γιατί να μην το πούμε, και λέει «Πώς κάνετε έτσι για 50 ευρώ». Τώρα, αν αυτό υπόθηκε από τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Γκότση, έχουμε πολύ επίκη τίτλο στο δελτίο τύπου από τον Σύλλογο Κινητικά Αναπήρων. Πώς κάνετε έτσι για 50 ευρώ, γιατί θα το πάμε εντελώς αλλού. Αφορά βέβαια το σηματάκι που πρέπει, λέει, να πληρώσουν, έτσι. Το οποίο ο κύριος Γκότης είπε 50, οι ίδιοι όμως λένε ότι τους λένε ότι κοστίζει 170 με 100, σε άλλους λένε 170, άλλους λένε 120. Τώρα, κύριε Χουβαρδά, είστε στη γραμμή. Καλημέρα. Εξηγήστε μου λίγο, γιατί δεν ξέρω αν πρόκειται για σηματάκι ή για κάποιες κατασκευές, είναι αλήθεια. Τι, ξαναπείτε μου λίγο. Λέω, εξηγήστε μου αν πρόκειται για σηματάκι ή για κάποιες κατασκευές. Για κατασκευές, αφορά τη σήμανση ότι είναι αναπηρική στάθμη. Ωραία. Και πού είναι το πρόβλημα τώρα, γιατί σας ζητάνε λεφτά από το Δήμο. Αυτό μας ενημέρωσε ότι είναι απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου από το Μάιο του 2015. Δεν είχαμε ενημερωθεί γι' αυτό, η αλήθεια είναι. Ναι. Με το που έγινε η αναπλάση της πόλης, χάλασαν οι παλιές αναπηρικές στάθμες που υπήρχαν, όπως ήταν λογικό. Στη συνέχεια ο Δήμος και πολύ καλά έκανε, τις ξαναέδωσε τις αναπηρικές στάθμες αυτές. Αλλά πλέον έπρεπε να πούνε καινούρια σήμανση. Αυτά τα πι, τα σιδερένια, τα μετοσολίνα, ναι, ναι. Και τι άλλο. Δηλαδή τώρα. Αυτά τα πράγματα, τέλος πάντων. Αυτά τα πράγματα, ναι. Ναι. Και τα οποία εσείς σας καλούν να πληρώσετε, από ό,τι καταλαβαίνω. Αυτά μας καλούν να τα πληρώσουμε. Ναι, αυτά. Ναι, τι κόστος έχουν αυτά. Ήδη αρκετοί συνάδελφοι μας έχουν ξεκινήσει να πληρώνουν. Τι κόστος έχουν αυτά. Ένας συνάδελφος μας είπε χθες ότι του ζήτησαν 170 ευρώ. Μία άλλη συνάδελφος μας είπε ότι ζήτησαν 120 ευρώ. Και ένας άλλος συνάδελφος του είπε ότι ζήτησαν 100 ευρώ. Τι περιλαμβάνει αυτή η κατασκευή, κύριε Χουβαρδά. Τώρα ακριβώς να σας πω την αλήθεια, δεν γνωρίζω. Ναι, γιατί κοιτάτε τώρα, με ένα πρόχειρο υπολογισμό, όχι βέβαια δικό μας, εμείς δεν ξέρουμε πόσο κοστίζουν οι σωλήνες. Έτσι, έχουμε για το ένα αυτό πει ένα κόστος 30 ευρώ. Αν βάλουμε και την αμοιβή του σιδερά, φτάνουν στο 50. Πρέπει να είναι συγκεκριμένων προδιαγραφών με βάση έναν συγκεκριμένο κανονισμό που υπάρχει. Και γι' αυτό λέει το κόστος πηγαίνει. Εγώ σας έχω βάλει το πιο ακριβό σωλήνα, να φανταστείτε. Σας έχω βάλει τα καλύτερα υλικά, γιατί έχει και φτηνότερα. Εγώ σας μιλάω για γαλαβανιζέ σωλήνα, γυρισμένο, ωραίο, έτσι. Δηλαδή, τι προδιαγραφές έχουμε, ήματα. Τώρα, εγώ δεν είμαι λογιστής, ούτε για να μπορώ να. Και εγώ δεν είμαι σιδεράς, αλλά έψαξα και ρώτησα πόσο κοστίζει. Τώρα, να βάλουμε και δύο σήματα, άντε να το φτάσουμε χοντρά-χοντρά στα 100. Η ουσία είναι ότι από εκεί που δεν πληρώνουμε για κάτι τέτοιο, ξαφνικά πρέπει να πληρώσουμε. Γιατί δεν μπορεί να τα καλύψει ο Δήμος. Δεν είναι ευκαταφρόνητο, όπως λέει ο κύριος Γκότσης, που μάλιστα λέει ότι φάνηκε ότι για 50 ευρώ θα κάνουμε ολόκληρη διαδικασία και θα ζητάμε φορολογικές δηλώσεις κτλ. Μπα. Ναι, τα 50 ευρώ στον κύριο Γκότση βλέπω ότι πέφτουν καθημερινά και δεν υπάρχει θέμα. Γιατί άλλος για 50 ευρώ πρέπει να σας πω ότι δουλεύει πάρα πολλές ώρες και αν τα παίρνει. Ναι. Λοιπόν, αν αναλογιστείτε μόνο τις περικοπές που έχουν γίνει στα άτομα με αναπηρία τα τελευταία χρόνια, το κόστος διαβίωσης το οποίο υπάρχει όσον αφορά την αγορά ιατρικού εξοπλισμού, αναπηρικού εξοπλισμού, φαρμάκων, το κόστος των θεραπείων, των εξετάσεων, την ανεργία που υπάρχει. Κύριε Κουβαρδά μου, να σας πω κάτι. Στη σημερινή εποχή θα πω κάτι πάρα πολύ απλό, αλλά καλύτερα να μασάς παρά να μιλάς. Δηλαδή, ακόμα και για ένα πενηντάρικο, που δεν είναι ευκαταφρόνητο, έτσι το ξαναλέω. Δεν πρέπει να μιλάει ένας αντιδήμαρχος τώρα, ο οποίος είναι αμοιβόμενος. Ρωτάτε και τον άλλο να τα βγάζει πέρα και δεν λαϊκίζω αυτή τη στιγμή. Εντάξει, τι θα κάνετε, κύριε Χουβαρδά, μου τώρα. Η δηλώση είναι απαράδεκτη. Την Τρίτη το πρωί θα έχουμε κλείσει ερωτήμα με τον κύριο Δήμαρχο, από τον οποίο ζητάμε να βγει και να καταδικάσει τις συγκεκριμένες δηλώσεις. Του αντιδημάρχου του αποκλείεται. Λοιπόν. Να ξέρετε ότι τώρα αυτά που είπε για κακεντρέχειες και κακία δικιά μου προσωπική που βγάζω. Λοιπόν, δεν θα μπαίναμε καν στον κόπο να τα σχολιάσουμε. Γιατί, κύριε Χουβαρδά, είστε κακός άνθρωπος. Αλλά μας κάνει εντύπωση μόνο γιατί μοιάζουν πάρα πολύ με τις περσινές δηλώσεις του κυρίου Λαζόπουλου. Του κυρίου? Του κυρίου Λαζόπουλου, κάτι δηλώσεις που είχε κάνει πέρυσι, αν θυμάστε.
όσον αφορά το αφήστε το. Άτομα... ναι, μην το ξαναπούμε, να χαρείτε. Γιατί νιώθω πάρα πολύ άσχημα. Λοιπόν, δηλαδή αντί να μιλήσουμε και να αντιπαραβάλλουμε απόψεις και να πούμε ότι ξέρεις κάτι, εμείς λέμε αυτό σαν σύλλογος. Η πλευρά της Δημαρχίας λέει αυτό. Δηλαδή να βγαίνουμε και να λέμε τώρα ότι είμαι κακεντρεχής εγώ και είμαι κακός εγώ, τότε δηλαδή τι θα κάνουμε. Κύριε Χουβαρδά. Προσωπικές επιθέσεις δηλαδή θα κάνουν. Εκτός και αν πάει αλλού. Αλλά μάλλον αλλού πάει. Πού αλλού. Μάλλον πάει σε ότι ο κύριος Γκότς προσπαθεί να δημιουργήσει κοινωνικό αυτοματισμό. Ότι να προκαλέσει την κοινωνία ενάντια στα άτομα με κινητικά προβλήματα. Ελάτε, κύριε Χουβαρδά. Ότι κοιτάξτε να δείτε, θέλουν να έχουν τζάμπα αναπηρικές αντιστάσεις. Λες και οι αναπηρικές αντιστάσεις. Ελάτε, κύριε Χουβαρδά, σας παρακαλώ, μην μου το κάνετε αυτό τώρα. Τι κοινωνικός αυτοματισμός είναι αυτός. Ούτε σε δεκαετίες περίεργες συνέβαινε αυτό. Εντάξει, όχι, δεν μπορεί να ισχύει αυτό. Εγώ το μόνο που θέλω να πω αυτό και να τελειώσω είναι ότι οι αναπηρικές αντιστάσεις δεν μας δόθηκαν για χάρη. Μας δόθηκαν επειδή οι πόλεις δεν έχουν αναμορφωθεί έτσι ώστε να είναι προσπελάσιμες από όλους τους κατοίκους τους. Λοιπόν, και κάτω από τη δικιά μας πίεση του αναπηρικού κινήματος, αναγκάστηκε η πολιτεία να μας δώσει αυτές τις θέσεις στάθμευσης, γιατί δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε στις πόλεις που έφτιαξε. Γιατί δεν μπορείτε να κινηθείτε στην τελική. Και δεν μπορείτε να αναμορφώσει αυτές τις πόλεις. Κύριε Κουβαρδά. Δεν κάνουν καμία χάρη. Ότι δεν σας κάνουν χάρη, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σας στέλνουν και σε συγκεκριμένα καταστήματα. Λοιπόν, υπάρχει μια προτροπή η οποία λέει ότι θα πάτε σε ένα συγκεκριμένο κατάστημα με τη λογική ότι χρειάζονται κάποιες συγκεκριμένες προδιαγραφές και για να είμαστε σίγουροι ότι θα γίνει έτσι όπως το θέλουμε, να πάτε εκεί. Η προτροπή από ποιον υπάρχει, από το Δήμο, ότι θα πας στη Μωραΐτη που είναι σιδεράς για να σου κάνει αυτό γιατί ξέρει τις προδιαγραφές. Ότι πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές. Αυτό δεν έχω να προσέξω. Ναι, ωραία, δεν θα κάνουμε διαστημόπλοιο. Δύο μπάρες θα κάνουμε. Άιντε και δύο σήματα. Θέλω να πω δηλαδή δεν θα ασχοληθούμε με υψηλή τεχνολογία. Αλλά επειδή εκφράστηκε ο κύριος Γκότσης πολύ άσχημα χθες για το συγκεκριμένο θέμα, τον ενημερώνω εγώ να το ξέρει δηλαδή προσωπικά ότι είχαμε άτομο του συλλόγου ο οποίος είπε ότι εγώ έχω δικό μου σιδερά και θα πάω να το κάνω και τον προτρέψανε να μην πάει εκεί και να πάει αλλού. Α, είπε και ότι έχει δικό του σιδερά και του είπαν όχι, θα πας το δικό σου, θα πας σε κάποιον άλλο συγκεκριμένο. Ναι. Ευχαριστώ, κύριε Χουβαρδά. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Κύριε Ελανίδου, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Ναι, επειδή τελικά εγώ θέλω να παραμείνω αγνώμων, σύμφωνα με τον Δήμαρχο, μπορείτε να μου κάνετε το σχόλιο σας γι' αυτό. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν ήξερα αυτό το θέμα. Ναι. Είναι δηλώσεις του κυρίου Γκότση σε άλλο τηλεοπτικό σταθμό. Δύο είμαστε, επομένως στο δίκτυο. Και το καταγγέλουν αυτό οι κινητικά. Και εγώ δεν τις άκουσα τις δηλώσεις. Αλλά καταγγέλουν ότι είπε πώς κάνετε έτσι για 50 ευρώ. Δεν γνωρίζω όμως ότι και αυτή την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Πιθανόν να ήρθε αυτή η απόφαση και εγώ να ήταν μέσα σε κάποιο μεγάλο πακέτο και να μην το έχουμε καταλάβει και να ψηφίσαμε κι εμείς αυτό το πράγμα. Να πληρώνουν οι άνθρωποι, οι οποίοι δεν πληρώνουν χρόνια. Πιθανόν να μας ξέφυγε και να μην το είδαμε. Γιατί είναι τόσο πολλά τα θέματα. Και όταν έρχεται κάποιες φορές αναμόρφωση, για παράδειγμα, το λίγο του νεκροταφείου ή τη καθαριότητα, μπορεί να είναι και 100 και 200 χιλιάδες ή κάπου. Κάτι να μην το δούμε και να είναι μέσα να πειράζει. Ωραία. Ας υποθέσουμε λοιπόν, κύριε Ελανίδου, ότι δεν το είδατε και το ψηφίσατε. Ναι. Σήμερα λοιπόν υπάρχει αυτή η καταγγελία και ένας αντιδήμαρχος, ο οποίος είναι αρτιμελής, κάνει λόγο για άτομα με κινητικές. Με κινητική αναπηρία που λέει πώς κάνετε έτσι μόνο για 50 ευρώ. Εγώ δεν είναι 50, έτσι. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι μπορεί κάποιος και μάλιστα ένας αντιδήμαρχος, όποιος και αυτός ο αντιδήμαρχος. Αρτιμελής σημειώνω, γιατί αν δεν ήταν θα το καταλάβαινε το πρόβλημα. Να κάνει μια τέτοια δήλωση. Δηλαδή νομίζω είναι παράδειγμα. Δεν μπορώ, δεν ξέρω, να το άκουσα και δεν μπορώ να το πιστέψω. Γιατί και δεν το άκουσα και δεν έγινε και συζήτηση. Δεν κατάλαβα ότι υπάρχει κάποιο τέτοιο θέμα, ούτε και το δελτίο αυτό το έπεσε στην αντίληψή μου. Ναι. Εγώ θέλω να θα το ψάξω. Θα δω πώς είναι η υπόθεση, θα δω και βάσει ποιες απόφασεις Δημοτικού Συμβουλίου. Το Μάιο, αλλά πέρυσι. Ναι, θα δούμε, ψηφίσαμε ένα τέτοιο πράγμα. Και επίσης θέλω να δω ποιοι παίρνουν πλέον θέσεις πάρκινγκ. Γιατί βλέπω ότι δεν τα παίρνουν μόνο κινητικά ανάπηροι. Έχω δει άνθρωπο αρτιμελέστατο που παρκάρει το αυτοκίνητό του. Μήπως είναι καρδιά, είναι νεφρά. Ναι, αλλά αυτό το θέμα ήταν χρόνια που μάλλον και έλεγαν μόνο οι κινητικά ανάπηροι. Γιατί όταν ένας έχει πρόβλημα καρδιάς και πρέπει να περπατάει και να κάνει πορεία 2 και 3 χιλιόμετρα τη μέρα, αλλά για το αυτοκίνητό του πρέπει να παρκάρει, δεν νομίζω. Και το έλεγα πάρα πολλές φορές. Είχαμε ένα θέμα κάποιος που είχε αναπνευστικό πρόβλημα με οξυγόνο και είχε κάνει ολόκληρο φασαρία τότε ο κ. Παπαβασίλειο, γιατί είπαμε ότι δεν μπορεί να περπατήσει 100 μέτρα, ούτε 50 μέτρα, είναι με τη μάσκα. Και έλεγε όχι μόνο η κινητικά ανάπηρη και φώναζε παλιά. Και μάλιστα μου είχε επιτεθεί πάρα πολύ άσχημα σε μια. Όταν ήμουν τότε που ήταν δικιά μας η δημοτική αρχή, και ο άνθρωπος ένα μήνα είχε πεθάνει κιόλα και δεν χρειάστηκε. Ήταν μελανός κατάμακρος, από νύχια μέχρι ολόκληρος.
Και δεν κράτησε θέση. Κυρία Μουσιάδη, την είχε στην επιτροπή που δίνουν. Αν άλλαξε ο νόμος και λέει ότι όσοι έχουν αναπηρία, είτε κάνουν κάθαρση, είτε είναι καρκινοπαθής, είτε καρκινοπαθής, ή οποιαδήποτε αναπηρία, αν δικαιούνται θέση στάθμευση, θα είναι εδώ. Ναι, και το θέμα είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι στις κινητικά αναπήρους τους καλούν πλέον να πληρώνουν αυτή την κατοικία. Εάν καλούν. Ναι, και λέω εγώ, ο Δήμος δεν μπορεί να καλύψει αυτό το έξοδο. Σας λέω ότι μίλησα με βιομηχανία εδώ των Σερών. Ρώτησα το κόστος του πιο ακριβού υλικού, δεν ήξερα και τι σωλήνας χρειάζεται. Λέω, πείτε μου τον πιο μεγάλο σωλήνα, τον πιο ακριβό σας. Γιατί μου είπε ότι έχουμε και αυτόν και αυτόν και αυτόν. Λέω, θέλω τις πιο ακριβές τιμές. Με ένα πολύ πρόχειρο υπολογισμό λοιπόν, η κάθε κατασκευή αυτό το πει, ένα επί ένα, που το ύψος δεν θα είναι και ένα, κοστίζει 30 ευρώ. Έτσι, όλα με τις πλάκες, με τις βίδες, με το γύρισμα, με. Πρώτον να πούμε ότι οι κατασκευές είναι παράνομες βάσει του ΚΟΚ. Δεν μπορείς μέσα στο δημόσιο, στην άσφαλτο, να βάζουν αυτά. Και αυτά που μπαίνουν, αν γίνει καταγγελία στην Τουρκία, πρέπει να πάνε τα ξυλώσει. Επομένως, είναι παράνομο. Πρέπει να μπαίνει στο πεζοδρόμιο αυτό ένα σήμα, με το σήμα εκείνο το τετράγωνο, το μπλε, που είναι το και να γράφουν στο δρόμο διαβάθμιση από πού μέχρι πού είναι η θέση του χώρου. Αυτό προβλέπει ο ΚΟΚ. Δεν απαγορεύεται. Ωραία. Και κάποιοι που έχουν και για σκουπίδια κάποια τέτοια σίδερα, αυτό απαγορεύεται. Τώρα, αν αρχίζουμε να ξαναβάζουμε, εγώ δεν ξέρω. Αν γίνονται αυτά, δεν τα ξέρω. Λέω. Δεν είμαι ενημερωμένη να το ψάξω να το δω. Και δεν νομίζω για 20 για 30 ευρώ ο Δήμος να βάζει τους ανθρώπους, τους αδύναμους αυτούς που ούτε δουλεύουν με το επίδομα ζουν. Το περίεργο είναι ότι τους προσανατολίζουν σε συγκεκριμένο χέρι, λέει, τις προδιαγραφές, ότι σε έναν είπαν κόστος 170 και σε άλλον είπαν 120, ότι ότι ο αντιδήμαρχος λέει πώς κάνετε έτσι για 50 ευρώ, σύμφωνα με την καταγγελία, σύμφωνα με το δελτίο τύπου, έτσι, αυτά δεν δικά μας λόγια. Και να επικοινωνήσουμε. Και εγώ από ό,τι είπε ο κ. Σκουβαδάς, ότι κάποιος που είχε δικό του ιδέα, τον είπε όχι εκεί, θα πας σε αυτόν που λέω εγώ. Αυτά δεν μπορώ, δεν τα ξέρω. Ναι, γιατί να σας πω κάτι, εγώ μπορεί να έχω τον κύριο Παναγιώτο, ο οποίος κάνει αυτές τις δουλειές, και θέλω να πάω εκεί να μου το κάνει και να σας πω κάτι, γιατί είναι και φίλος μου, λέει, να στο κάνω δωρεάν. Εγώ δεν τι καλά, δηλαδή πρέπει να πάω στον άλλον για να πληρώσω το 170%, 120%, όταν έχω το φίλο μου που μου το κάνει δωρεάν, γιατί... Γιατί... Δεν είναι λίγο περίεργο, κύριε Ελανίδη. Όλα είναι περίεργα. Όλα είναι περίεργα. Όλα είναι περίεργα. Όλα είναι περίεργα. Δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε. Να το δούμε. Αν θέλει να παρέμβει βεβαίως ο αντιδήμαρχος ή κάποιος άλλος από το Δήμο, εδώ είμαστε, το τηλέφωνο είναι εδώ. Μην αρχίσουμε μετά τα άλλα, δεν με πήρατε και δεν με κάνατε, και θα με ενημερώσετε ποιος είναι στο τηλέφωνο, για να μην έχουμε πάλι άλλες παρεξηγήσεις. Κύριε Ελανίδου. Ναι. Επειδή δεν είναι μόνο αυτό το στραβό της ημέρας, το οποίο πραγματικά σε βγάζει έξω από τα ρούχα του, αλλά είναι και το θέμα με τους χαμένους λογαριασμούς της ΔΕΙΑΣ, που επίσης χάσαμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Θα μου επιτρέψετε να πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Πάντα βεβαίως έχουμε και τα χειροποίητα cookies μπαράτε εδώ, και αμέσως μετά θα μου αναλύσετε τι ακριβώς καταλάβατε εσείς με τους χαμένους λογαριασμούς.